τον με εσάς. Σε βάλω κάτω εγώ εσένα, ναι, θα πεις στο beach volley badminton. Και χόκι επί χόρτου. Θα λείψουμε τίποτα αγριοκρεμίδες, μιτζήθρες. Κύριε, μέσα στον κόσμο. Τσικνίδες θα έρθει να φουντώσει. Και θα λες είναι η βαριά η γκλίτσα τσελιά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ κύριε Τραβάκουλα. Αυτό που λέω. Που θα πει η κυρία είναι βαριά και ναι. σας παρακαλώ. Καλά δεν ακούσει σκηνοθέτης να ρίξει διαφημίσεις. Να κάνει. Να ρίξει διαφημίσεις. Να ρίξει, ναι. Να σε ρίξω ένα τάκι βουντό. Θα αρχίσει να ουρλιάς και να λες τάκι μου βογκό. Εγώ θα πω τάκι βογκό. Ναι. Σας παρακαλώ κύριε Τραβάκουλα. Αυτό που λέω εγώ. Μα μου χαλάτε το σοου. Μα μου χαλούς είσαι και φαίνεσαι. Σας είπα μα μου χαλώ. Τι είπες? Μα μου χαλάτε το σοου. Σιγαμό το σοου και το σοου Σας είμαστε. παρακαλώ πάρα πολύ, είναι δυνατόν με εσάς. Καλά δεν ακούει το κοντρόλ. Ναι, πάρ' και τα παπάρια με τα κάνεις ένα ντόπι κοντρόλ. Είναι δυνατόν με αυτά που λέτε να μείνω χωρίς δουλειά. Ωραία, σιγά τη δουλειά που κάνεις, τι δουλειά κάνεις. Σκάβ. Σκάω συνέχεια, σβήστε τα φώτα. Σβήστε ένα χάμανο από κείμενο.